Ο Πελοποννησιακός πόλεμος ήταν μια από τις πιο αιματηρές συγκρούσεις της αρχαίας Ελλάδας. Ένας πόλεμος που διήρκεσε 27 χρόνια, από το 431 έως το 404 π.Χ. ανάμεσα στις δύο ισχυρότερες πόλεις κράτη της εποχής, την Αθήνα και τη Σπάρτη. Όλα ξεκίνησαν όταν η Αθήνα, έχοντας ηγετική θέση, προκάλεσε τη Σπάρτη και την Πελοποννησιακή Συμμαχία. Οι διαφορές τους δεν ήταν μόνο στρατιωτικές, αλλά και ιδεολογικές. Η Αθήνα ήταν κέντρο τέχνης και δημοκρατίας, ενώ η Σπάρτη αντιπροσώπευε μια στρατιωτική κοινωνία, αφοσιωμένη στην πειθαρχία και τη λιτότητα. Στην αρχική φάση του πολέμου, οι Σπαρτιάτες εισέβαλαν στην Αττική. Οι Αθηναίοι, για να προστατευτούν, κλείστηκαν πίσω από τα μακρά τείχη της πόλης τους, ταυτόχρονα χρησιμοποίησαν τον ισχυρό ναυτικό του στόλο για να επιτεθούν στις ακτές της Πελοποννήσου. Παράλληλα, ένας φοβερός λιμός που ξέσπασε στην Αθήνα σκότωσε χιλιάδες ανθρώπους, ανάμεσά τους και τον μεγάλο ηγέτη Περικλή. Παρά τις απώλειες, οι Αθηναίοι δεν εγκατέλειψαν τις φιλοδοξίες τους. Το 415 π.Χ. αποφάσισαν να στείλουν έναν τεράστιο στόλο στη Σικελία για να κατακτήσουν τις Σιρακούσες, ελπίζοντας να επεκτείνουν την επιρροή τους. Ωστόσο, αυτή η εκστρατεία κατέληξε σε απόλυτη καταστροφή. Ήταν μια συντριπτική ήττα που προκάλεσε βαθιά κρίση στην πόλη της Αθήνας. Η Σπάρτη εκμεταλλεύτηκε τη στιγμή της αδυναμίας της Αθήνας και σύναψε συμμαχία με τους Πέρσες, αποκτώντας έτσι έναν ισχυρό στόλο. Ενώ η Αθήνα έχανε τους συμμάχους της, ο Αλκιβιάδης, πρώην στρατηγός των Αθηναίων, πέρασε στο πλευρό της Σπάρτης και συνέβαλε στις επιχειρήσεις εναντίον της πατρίδας του. Το 404 π.Χ. η Αθήνα παραδόθηκε. Τα μακρά τείχη καταστράφηκαν, ο στόλος της αφοπλίστηκε και η πόλη έχασε την ισχύ της. Ο Πελοποννησιακός πόλεμος, ωστόσο, δεν ήταν απλώς μια διαμάχη για την εξουσία. Ήταν μια τραγωδία για ολόκληρη την Ελλάδα. Πολλές πόλεις καταστράφηκαν, οι ζωές χιλιάδων ανθρώπων χάθηκαν και η ενότητα του ελληνικού κόσμου κλονίστηκε ανεπανόρθωτα. Η κυριαρχία της Σπάρτης αποδείχθηκε σύντομη, καθώς γρήγορα αναδείχθηκαν νέες δυνάμεις, όπως η Θήβα και η Μακεδονία. Ο Πελοποννησιακός πόλεμος έδειξε τις καταστροφικές συνέπειες του διχασμού και σημάδεψε το τέλος της κλασικής εποχής, φέρνοντας την Ελλάδα αντιμέτωπη με ένα νέο αβέβαιο μέλλον.